Το ενδιαφέρον των μελών της κυβέρνησης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχει προκαλέσει το Επιστημονικό Συνέδριο Επενδυτικός Αναπτυξιακός Προγραμματισμός και Διοίκηση Οικονομικών Αξιών στην τοπική αυτοδιοίκηση, που συνδιοργανώνει ο Δήμος Ξάνθης το επόμενο διάστημα 12 έως 15 Μαΐου με την Πανελλήνια Ένωση Γενικών Γραμματέων Τοπικής Αυτοδιοίκησης, Κλισθένης και τον Φορέα Επιμόρφωση Τελεχών της Τοπικής Αυτοδιοίκησης, Forum Training. Την έναρξη των εργασιών της Ολομέλειας την Παρασκευή 13 Μαΐου στις 9 το πρωί στο Δημοτικό Αμφιθέατρο θα τιμήσουν με την παρουσία τους αναπληρωτής Υπουργός Εσωτερικών για θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης Τέλειος Πέτσας, ο Ευρωπαίος Επίτροπος Προώθησης του Ευρωπαϊκού Τρόπου Ζωής μας και Αντιπρόεδρος Ευρωπαϊκής Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Ένωσης Μαργαρίτης Χινάς, η Υφυπουργός Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων, αρμόδια για θέματα δημογραφικής και οικογενειακής πολιτικής και ισότητας των φύλων Μαρία Σιρεγγέλα, που θα συμμετέχει διαδικτυακά, η Υφυπουργός Τουρισμού Σοφία Ζαχαράκη, ο Υφυπουργός παρά τον Πρωθυπουργό αρμόδιος για θέματα κρατικής αρρωγής και αποκατάστασης από φυσικές καταστροφές Χρήστος Τριαντόπουλος, ο διπλωματικός εκπρόσωπος γραφείου UNICEF στην Ελλάδα Λουτσιάνο Καλεστίνη, μεγάλη αντιπροσωπεία Γενικών Γραμματέων 8 Υπουργείων, με συναφείς αρμοδιότητες με τους ΟΤΑ καθώς και φορέων της αυτοδιοίκησης. Το συνέδριο προγραμματίζεται σε μια κρίσιμη για την τοπική αυτοδιοίκηση περίοδο και έχει επικεντρώσει το ενδιαφέρον των εργασιών του στις οργανωτικές και διοικητικές αλλαγές που έχουν επιφέρει οι θεσμικές αλλαγές του 2019-2021 στην τοπική αυτοδιοίκηση της χώρας, στην αντιμετώπιση των επιπτώσεων της πανδημίας και στην προετοιμασία για τους νέους επενδυτικούς και χρηματοδοτικούς ορίζοντες που διανοίγονται δυναμικά. Επί 4 μέρες η καρδιά της αυτοδιοίκησης θα χτυπά στην Ξάνθη. Ομιλητές και συντονιστές αιρετοί και τεχνοκράτες, δήμαρχοι, γενικοί γραμματείς δήμων και εκτελεστικοί γραμματείς περιφερειών, αντιδήμαρχοι, μέλη δημοτικών συμβουλίων, επιστημονικοί και ειδικοί σύμβουλοι και συνεργάτες ΟΤΑ, υπηρεσιακά στελέχη της αυτοδιοίκησης πρώτου και δευτέρου βαθμού, καθώς και στελέχη υπουργείων με συναφείς αρμοδιότητες με τους ΟΤΑ, θα αναπτύξουν ένα γόνιμο διάλογο σχετικά με τις χρηματοπιστωτικές δυνατότητες που διανοίγονται, τις χρηματοδοτικές πηγές που είναι στη διάθεσή τους, όπως και με το νέο πλαίσιο ρυθμίσεων για μετάβαση σε πράσινη οικονομία, ψηφιακό μετασχηματισμό και τη διαρκή επένδυση στις δεξιότητες του ανθρώπινου δυναμικού των ΟΤΑ. Οι προσυνεδριακές εκδηλώσεις την 5η 12 Μαΐου στο Δημοτικό Αμφιθέατρο Ενότητα που εγγενιάζεται στη συνάντηση της Ξάνθης άνοιξαν ουσιαστικά τις εργασίες του συνεδρίου με μια σειρά θεματικών για τις προσωπικές και κοινωνικές δεξιότητες του στελεχειακού δυναμικού του στους ΟΤΑ. Ενώ πραγματοποιήθηκαν 2 προσομοιώσεις με τεχνικές διαπραγματεύσεις σε κομβικά οικονομικά θέματα. Ο Δήμαρχος Ξάνθης Μανώλης Τσέπελης, αναφερόμενος στο σημαντικό αυτό γεγονός που ετοιμάζεται να φιλοξενήσει η πόλη μας, σημείωσε τον ρόλο που διαδραματίζει η έγκυρη και έγκαιρη πληροφόρηση για μια πιο ποιοτική και πιο αποτελεσματική διοίκηση. Μέσα από την ενημέρωση γίνεται δυνατή η βελτίωση της οργάνωσης των υπηρεσιών των Δήμων, διαδικασία η οποία θα αποτυπωθεί με θετικό πρόσημο στις τοπικές κοινωνίες. Υπογράμμισε και κάλεσε στους αυτοδιοικητικούς αλλά και τα στελεχειακά δυναμικά των ΟΤΑ να συμμετέχουν δυναμικά στο συνέδριο.